Έχει η αναπνοή σχέση με την υγεία μας? Έχει. Η αναπνοή είναι ο κυριότερος μηχανισμός συντήρησης της ζωής μας. Η αναπνοή, ενώ γίνεται ακούσια, είναι επιρρεπής και αντιδράει στις μεταβαλλόμενες συνθήκες του σύγχρονου τρόπου ζωής μας. Αλλάζει το βάθος και το πόσο συχνά αναπνέουμε αναλόγως το τι μας απασχολεί, το πώς σκεφτόμαστε, το πώς αισθανόμαστε. Είναι επίσης επιρρεπής στις διατροφικές μας συνήθειες και σε πολλές άλλες συνθήκες καθημερινής. Ο γιατρός Κωνσταντίν Παύλοβιτς Μπουτέικο ανακάλυψε την αιτία πολλαπλών χρόνιων παθήσεων λόγω της ανεξέλεγκτη βαθιάς αναπνοής. Η ασυνείδητη, ανεξέλεγκτη και παρατεταμένη στο χρόνο βαθιά αναπνοή λέγεται υπεραερισμός. Υπεραερισμός σημαίνει ότι αναπνέει ο άνθρωπος παραπάνω όγκου αέρας από αυτό που είναι αναγκαίο και υγιής και συμβαίνει χωρίς να το συνειδητοποιεί ο ίδιος. Η ανακάλυψη του Μπουτέικο είναι η επιστημονική τεκμηρίωση γιατί οι βαθιές αναπνοές βλάπτουν και είναι ένα μεγάλο επίτευγμα της σύγχρονης επιστήμης. Κάθε άνθρωπος μπορεί να υποφεληθεί από τη μέθοδο αναπνοής Μπουτέικο αν και εφόσον κατανοήσει και την εφαρμόσει ως τρόπο ζωής. Έτσι μπορεί να μειώσει τους κινδύνους και τις επιπτώσεις του υπεραερισμού και να υποφεληθεί από αυτήν ως τρόπο ζωής με την οποία μπορεί να βελτιώσει αισθητά την κατάσταση υγείας του. Η μέθοδος αναπνοής Μπουτέικο είναι θεωρητικά η κατανόηση το γιατί η βαθιά αναπνοή βλάπτει και πρακτικά προσφέρει τον τρόπο να αναπρογραμματίζει ο ίδιος ο άνθρωπος το κέντρο της αναπνοής, μέρος του νευρικού μας σύστημα, μέσω ασκήσεων αναπνοής και χαλάρωσης. Μπορείτε να υποφεληθείτε κι εσείς από τη μέθοδο αναπνοής Μπουτέικο αν κατανοήσετε και εφαρμόσετε την σωστή αναπνοή ως τρόπο ζωής. Θα μπορέσετε να μειώσετε τους κινδύνους και τις επιπτώσεις του υπεραερισμού. Η προσωπική συμμετοχή στην υγεία μας δίνει έπνευση και χαρά. Αυξάνει την αίσθηση νοήματος, σιγουριάς, ηρεμίας, αλλά και ζωής. Όσο συνδεόμαστε με την αναπνοή μας, τόσο συνδεόμαστε με την ίδια τη ζωή.